ιερά, ας πούμε, βιβλία που δεν είναι σαρία. Κάποια από αυτά έχουν τέτοιες ερμηνείες. Οπότε, άμα δηλαδή μια κοινωνία αποφασίζει να είναι τόσο σκληρή, κολλάει σε κάποιον ερμηνευτή του 9ου αιώνα μετά Χριστόν που λέει ότι έτσι το ήθελε ο προφήτης. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Αν μιλήσετε με έναν μουσουλμάνο και του πείτε μα η θέση της γυναίκας στο Ισλάμ είναι κατώτερη, θα σου πει πρώτα είναι καλύτερη από τα δικά σου βιβλία τα ιερά, διότι ο χριστιανισμός είχε τη γυναίκα πάντα δεύτερη και τον άντρα πρώτο, και δες το Κοράνι τι θέση έχει για τη γυναίκα, που πράγματι στο Κοράνι φυσικά λέει η γυναίκα πρέπει να υποτάσσεται στον άντρα, όπως λέει και ο χριστιανισμός, δεν το συζητούμε, αλλά της έδινε στο Κοράνι μεγάλα δικαιώματα σε σχέση με το αν μπορούσε να έχει δικιά της περιουσία, πώς θα χειριστεί τη δικιά της περιουσία, αν μπορεί να κάνει δικιά της εργασία, να ανοίξει, ας πούμε, να ανοίξει δικό της επιχείρηση κτλ. Σας λέω χαρακτηριστικά η Τουρκία που σήμερα είναι σε μεγάλη ανάπτυξη, θηριώδη ανάπτυξη, ας πούμε, οικονομική, ένα ποσοστό της τάξης του 40% των μεγάλων επιχειρήσεων διοικείται από γυναίκες, οι οποίες χτίζουν πυρηνικά εργοστάσια στο Αφγανιστάν και δρόμους και γέφυρες και ξενοδοχεία στο Αμπουντάμπι. Και αυτό δεν είναι ενάντια στη θρησκεία, είναι πώς ερμηνεύει τη θρησκεία. Οι θρησκείες είναι θύματά μας. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Δηλαδή, δεν υπάρχει τι λέει ακριβώς η θρησκεία, διότι από εκεί και πέρα η κάθε ομάδα, ο κάθε φορέας, η κάθε φορά βρίσκει μια ερμηνεία πάνω σε αυτό που λέει. Άμα μιλήσετε, ας πούμε, με έναν μουσουλμάνο, θα σου πει τι μου μιλάς εσύ, που η δικιά σου θρησκεία δίθεν λέει αγάπα τον διπλανό σου και εσείς είσαστε οι πιο ελεηνοί άνθρωποι στον κόσμο, εσείς οι χριστιανοί. Πού είναι η αγάπη σας, δηλαδή, να μου τη δείξετε. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Απ' την άλλη, επειδή είναι εύκολο ένας να κατηγορεί τον άλλο, λογικό, θέλω να πω, ανθρώπινο είναι, δεν είναι χωρίς σημασία τι λέει η θρησκεία. Δηλαδή, σε όλη μας τη ζωή και στην καθημερινότητές μας δηλαδή, έχουμε ένα κόμβο αξιών που μπορεί να τον έχει πλάσει ο καθένας σε συζήτηση με τον εαυτό του, με το περιβάλλον του, αλλά και να ξεφεύγουμε από αυτόν. Αλλά αν έχουμε ένα νήμα αξιών, έχουμε την ελπίδα ότι θα ελεγχθούμε και θα γυρίσουμε σε κάτι καλύτερο. Ενώ αν δεν την έχουμε αυτό τον πυρήνα, είμαστε έρμεα. Καταλάβετε, οι θρησκείες σου δίνουν ένα πυρήνα στην ουσία. Από εκεί και πέρα παίρνουν 1000 ερμηνείες και ο χριστιανισμός έχει 1000 πρόσωπα, το Ισλάμ 1000 πρόσωπα, να μην πω δισεκατομμύρια πρόσωπα όσο ο καθένας που το έχει δεχτεί. Είναι πιο περίπλοκο από αυτό. Πάντως γενικά στο σημερινό κόσμο το Ισλάμ είναι σε όξυνση, είναι σε παρόξυνση. Δηλαδή είναι εκτός παραδεδομένων σχημάτων, γι' αυτό δεν ξέρεις πού θα πάει. Και είναι επειδή έζησε χρόνια σε άμυνα, τώρα είναι σε επίθεση. Και επομένως δεν ξέρεις πώς θα πάει. Και αυτές οι μεταβατικές περίοδοι, γιατί ζούμε μεταβατική περίοδο, περιέχουν πολύ βία. Κάθε μεταβατική περίοδος και στη ζωή μας. Σκεφτείτε το, δηλαδή εσωτερικά, όταν μετακινούμαστε από μία θέση σε άλλη, επειδή νιώθεις ανασφαλής και χωρίς να έχεις στήσει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, είσαι έντονος. Εύκολα θυμώνεις, εύκολα ουρλιάζεις, εύκολα μαλώνεις με τον άλλον. Όταν καταλαγιάξεις και βρεις την ηρεμία σου, είσαι πολύ πιο ήρεμος, διότι πια έχεις καταλάβει. Θα τα ζήσει η ανθρωπότητα. Είναι ακόμη μια φορά. Είναι once again, λένε. Και θα γίνει ποιος ξέρει πόσες φορές. Έτσι είναι στη φύση μας, δηλαδή αυτό. Είμαστε σκεπτόμενοι και ταυτοχρόνως αντιδρούντες και μπλέκεται και το συναίσθημα και μπλέκεται και η ανασφάλεια και μπλέκεται και η ασφάλεια και η έπερση και αυτό. Να σας πω, αν όπως φαίνεται το Ισλάμ σε καμιά εκατοστή χρόνια, δηλαδή πια είναι κυρίαρχο, αν είναι έτσι, θα γίνει και πολιτικά. Δεν είναι το θρησκευτικό, αυτό είναι δευτερεύον. Θα γίνει και πολιτικά. Αν είναι κυρίαρχο, τότε θα ηρεμήσει. Καταλάβατε τι θέλω να πω.
Θα γίνει ίσως πιο γλυκό. Σε αυτή τη φάση είναι η φάση του αγρίου. Και αυτή ακούμε. Τώρα να απαντήσω σε κάποια ερωτήματα στο διάλειμμα. Από σούφι, δηλαδή από ομάδες τέτοιων δερβίσιδων, επηρεάστηκαν και εξισλαμίστηκαν ολόκληροι λαοί στην Βαλκανική. Οι Αλβανοί έγιναν μουσουλμάνοι το 1730, ήταν χριστιανοί Ορθόδοξοι και Καθολικοί οι Αλβανοί. Έγιναν μουσουλμάνοι γύρω στο 1750 πες χοντρικά, από το τάγμα των Μπεκτεσίδων Δερβίσιδων. Πήγαν εκεί οι Μπεκτεσίδες Δερβίσιδες, ανοίξανε τεκέδες και το 70% των Αλβανών έγιναν Μπεκτασίδες. Ολόγυρά σας υπάρχουν πολλοί Αλβανοί, είμαι βέβαιη. Πιάστε κάποια κουβέντα, θα δείτε ότι ο Μπεκτασισμός είναι ο κύριος κορμός του Ισλάμ. Όσο είναι, οι Αλβανοί δεν είναι θρησκευόμενος λαός, δηλαδή τώρα έχουν πέσει στην Αλβανία, μόλις έπεσε ο Ενδέρ Χότζα και έπεσαν στην Αλβανία εκατοντάδες ουλεμά που τους στέλνει η Τουρκία και η Σαουδική Αραβία για να κάνουν τους Αλβανούς σωστούς μουσουλμάνους. Και ρώταγα κάποιοι, επειδή στη γειτονιά μου εκεί μένω στο Κουκάκι στην Αθήνα, έχει αρκετούς Αλβανούς με τους οποίους σχετίζομαι, γιατί ο Ψιλικατζής είναι Αλβανός. Μια μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ είχα πάει σε διάφορα καταστηματάκια και το βράδυ συνειδητοποίησα ότι όποιο είχα πάει ήταν Αλβανός ο ιδιοκτήτης. Και σχετίζομαι με τους ανθρώπους και ρωτώ και σου λένε ότι έχει κέρδος η προπαγάνδα αυτών των ουλεμά. Δηλαδή, αν οι Αλβανοί γίνουν ποτέ πραγματικά κάποιου θρησκεύματος πιστοί, θα είναι πάλι σπουδαίο στην ανθρώπινη ιστορία. Όπως και οι μουσουλμάνοι μας στη Δυτική Θράκη, η Πομάκη και τα λοιπά, από τα πουστεκέδες στην ουσία έγιναν μουσουλμάνοι. Έπαιξε τον κεντρικό ρόλο, βέβαια, δεν είναι μόνο, γιατί έρχονταν και τα λοιπά. Είναι ενδιαφέροντα πράγματα αυτά, πολύ, πολύ. Για μένα τουλάχιστον, αλλά έχω καταλάβει και για εσάς. Τώρα, πριν μπούμε στο θέμα της Ινδίας, να πούμε κάτι άλλο που δεν πρέπει να αμελήσουμε, τον περίφημο αραβικό πολιτισμό. Διότι η αραβική επέκταση, το 700, το 800, που είπαμε πόσο δραματικά επιτυχημένη ήταν, και ήταν δραματικά επιτυχημένη, διότι κατελάμβαναν μια περιοχή και μέσα σε λίγο διάστημα χιλιάδες άνθρωποι αυτής της περιοχής γίνονταν μουσουλμάνοι, καβαλούσαν και αυτοί τα άλογα και πολεμούσαν για το Ισλάμ. Δηλαδή εδώ πέρα είχαμε μια ειδική κατάσταση, ας πούμε, που έκανε την αραβική επέλαση πέραν της κατάκτησης. Είχε κάτι από του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αν θέλετε, η αραβική κατάκτηση. Δηλαδή μετέφερε έναν πολιτισμό. Ο Μέγας Αλέξανδρος μετέφερε την ελληνική σκέψη κατά κάποιο τρόπο και γλώσσα, και η αραβική κατάκτηση μετέφερε την αραβική γλώσσα και το Ισλάμ. Δεν είναι πάντα έτσι. Οι Ρωμαίοι δηλαδή κατελάμβαναν για να καταλαμβάνουν. Θέλω να πω, δεν μετέφεραν κάτι, φυσικά σταδιακά. Εντάξει, ήταν ένας πολιτισμός, αλλά δεν είναι. Το Ισλάμ είχε αυτή την διάσταση. Τώρα, το ενδιαφέρον με το Ισλάμ είναι ότι με τις πρώτες του κατακτήσεις, την ενσωμάτωση της Βυζαντινής Αιγής Ανατολής, γιατί αυτό ενσωμάτωσαν, την Αίγυπτο που ήταν επίσης Βυζαντινή, και την Βόρεια Αφρική, την είσοδό του στην Ισπανία, μέσα σε λίγο χρόνο αναπτύσσεται αυτό που λέμε αραβικός πολιτισμός. Θεωρείται από τους μεγαλύτερους πολιτισμούς στην ιστορία της ανθρωπότητας. Αφορμή λέμε ότι είναι το δρόμο πύρο όταν επιτέθησε στην Κωνσταντινούπολη, το οποίο εκτοξευόταν και όταν έφερε στη θάλασσα, επειδή είχε άσβεστο στο ασβέστη, δημιουργούσε κατάσταση για αυτούς. Έκανε μεγάλη εντύπωση, τύχησαν. Ναι, αλλά γιατί... Οι ερχόμενοι άρχισαν να ασχολούνται, ξεκινώντας από εκεί οι αλχημιστές τους. Πώς αυτό αναφτέγεται ενώ πέφτει στο νερό. Κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχει αμφιβολία. Κοιτάξτε, λέμε ότι ο αραβικός πολιτισμός, γύρω το 750, 800, 900 είναι στην πρώτη σειρά των πολιτισμών της γης. Ο μόνος που μπορεί να του συναγωνιστεί εκείνη την εποχή είναι ο Κινέζικος πολιτισμός.
ο οποίος βρίσκεται στο απόγειό του και είναι η εποχή των Τανγκ στην Κίνα. Η Κίνα, θα γνωρίζετε ίσως σύμφωνα με τους μελετητές της παγκόσμιας ιστορίας, κάθε εθνικότητας θεωρείται ο μεγαλύτερος πολιτισμός στην ιστορία της ανθρωπότητας, για το λόγο ότι η Κίνα σε αλλεπάλληλα κύματα μέσα στον χρόνο βρέθηκε στην πρωτοπορία της ανθρωπότητας. Απλώς τότε δεν το ξέραμε. Τώρα που πάει να γίνει, το ξέρουμε. Δηλαδή, τώρα υπολογίζεται ότι η Κίνα θα είναι ο επόμενος, ο διάδοχος των Ηνωμένων Πολιτειών. Αν συμβεί αυτό, τότε η Κίνα θα είναι ακόμη μια φορά στην πρωτοπορία της ανθρωπότητας. Και της έχει συμβεί 4-5 φορές στην ανθρώπινη ιστορία, απλώς τις 4 πρώτες ήταν απομακρυσμένος ο ένας κόσμος από τον άλλον και δεν το ήξερε ο ένας κόσμος από τον άλλον. Τώρα θα το ξέρει η ανθρωπότης, έτσι πως πάει. Τέλος πάντων, γιατί σε λέω τα 800-900 που ο αραβικός πολιτισμός σπάει τα ταμεία, κυριολεκτικά δηλαδή, άφερη με φέντη με αυτά που παράγει, μόνος που μπορεί να του συναγωνιστεί είναι οι Κινέζοι. Είναι οι δύο σπουδαιότεροι πολιτισμοί στη γη σε εκείνη τη φάση. Μετά το 1100 αυτός ο πολιτισμός αρχίζει να παρακμάζει, σταδιακά αποστεώνεται αυτά που παθαίνουν οι πολιτισμοί και γίνεται κάτι δευτερεύον. Ο μέσος Άραβας σήμερα, άμα τον στριμώξεις και του πεις τι είστε εσείς, που είστε βάρβαροι, που είσαστε βρώμικοι, που είσαστε δεν ξέρω εγώ τι, θα σου πει ποιος είσαι εσύ που μιλάς, που όταν εγώ ήμουνα, ξέρετε, είναι η ίδια άμυνα με εμάς. Όταν μας κατηγορούν για το τώρα, γυρνάμε πίσω, που σημαίνει πολύ βαριά πράγματα για το τώρα. Όταν ακούω αυτή την υπεράσπιση μας, επειδή πριν από 2.000 χρόνια ήμασταν σπουδαίοι, λέω θα πει ότι είμαστε σε μεγάλη κατάπτωση. Διότι άμα δεν βρίσκεις ένα επιχείρημα από το τώρα για να πείσεις ότι τώρα είσαι σπουδαίος, θα πει ότι είσαι γαμμένος από χέρι. Και γίνομαι έξω φρενών με αυτό, γιατί έχουμε και τώρα να πούμε πράγματα, ακόμη υπάρχουν. Και εμείς όλοι γυρνάμε στον Περικλή. Εντάξει, παιδιά, και γελάει και ο κόσμος με αυτό. Όπως και γελάει και ο κόσμος με τους Άραβες όταν λένε ναι, εμείς όταν εσείς δεν είχατε νοσοκομεία, είχαμε τα πρώτα νοσοκομεία του κόσμου. Εντάξει. Τώρα τι κάνεις, θα σου πει ο άλλος και εντάξει. Εντάξει, περιπτώσει. Γυρνάμε τώρα σε αυτόν τον αραβικό πολιτισμό, ο οποίος πραγματικά θάμπωσε τη γη και ξεκίνησε προφανώς από το συγκριτιστικό ρεύμα το οποίο προέκυψε από την Ένωση των Αράβων εμπόρων, που ήδη ήταν άνθρωποι δραστήριοι και κοσμοπολίτες, μαζί με τους Άραβες της ερήμου, που ήταν πολύ πιο περιορισμένοι στον κόσμο τους άνθρωποι, αλλά εξαιρετικοί πολεμιστές. Έχει σημασία αυτό. Τα υπέροχα τους άλογα. Οι Άραβες διέθεταν τα υπέροχα άλογα, με τα οποία ήταν σαν να διαθέτουν τάγκς σημερινά. Αλλά κυρίως, όπως σας είπα, ο συγκριτισμός πολιτισμών. Διότι οι Άραβες με ταχύτητα ενέταξαν στον κορμό τους άτομα που προέρχονταν από τον Βυζαντινό πολιτισμό, από την Ιορδανία, από τη Συρία, από το... και ο καθένας είχε τον χαρακτήρα του, την Αίγυπτο, που ήταν Βυζαντινή αλλά και ταυτόχρονα και ντόπιοι πολιτισμοί. Η Βόρεια Αφρική, όλοι αυτοί ενώθηκαν σε ένα μείγμα και αυτό το μείγμα έφτιαξε, ξέρετε, οι ενώσεις διαφορετικών πραγμάτων. Αν έχετε πάει στις ΗΠΑ, στην Αμερική ρε παιδί μου, ή στην Αυστραλία, εγώ πήγαινα, επειδή ήταν ο γιος μου εκεί πέρα, και κάθε τόσο έβλεπες ένα πλάσμα. Λέγεις ποιος το έκανε αυτή την ομορφιά, δηλαδή κάτι το αλόκοτο. Βγαίνει όταν αναμειχθούν λαοί, διαφορετικές έτσι μορφές, μπορεί να βγει κάτι το αλόκοτα όμορφο. Έτσι συνέβη και με τους πολιτισμούς. Οι πολιτισμοί που έλαμψαν κατά καιρούς είχαν πάρει στοιχεία από άλλους. Τα επεξεργάστηκαν και κάναν κάτι δικό τους, που έγινε μεγαλειώδες. Αυτό έγινε και με τον αραβικό πολιτισμό. Τώρα, ο αραβικός πολιτισμός κατά καιρούς είχε διαφορετικά κέντρα, που κατά κάποιο τρόπο ήταν και πολιτικά κέντρα, διότι το Ισλάμ γρήγορα διασπάστηκε. Ήδη σας είπα διασπάστηκε σε Σιήτες και σε Σουνίτες, και αυτό είχε και πολιτική διάσταση, διότι οι απόγονοι του προφήτη, οι οποίοι απέκλεισαν τον Αλή, τον Χασάν και τον Χουσέιν, υποστηρίχθηκαν από μεγάλες
αραβικές οικογένειες της περιοχής της σημερινής Δαμασκού και της Συρίας δηλαδή. Και αυτοί εκεί έγιναν το πρώτο μεγάλο πολιτιστικό κέντρο των Αράβων. Δεν ήταν η Μέκα και η Μεδίνα, αλλά η Δαμασκός. Και η πρώτη μεγάλη δυναστεία η οποία έπαιξε ρόλο στα αραβικά πράγματα ήταν οι Ομεϊάντ λέγονται. Ομεϊάντ, εμείς τους λέμε Ουμεϊάδες. Γι' αυτό και στη Δαμασκό, αν έχετε πάει και αν δεν έχετε πάει, κρίμα γιατί μπορεί κανείς να μην μπορεί να πάει και δεν ξέρω τι θα έχει γίνει αυτό το πράγμα. Υπάρχουν τα πρώτα πραγματικά τεμένη του Ισλάμ, τα οποία και για να τα κτίσουν οι Ουμεϊάδες, επειδή πρόσφατα είχαν τη μεγάλη επαφή με το Βυζάντιο, κάλεσαν τεχνίτες από το Βυζάντιο. Και όταν μπαίνεις αυτά τα τζαμιά που είναι του 670, ξέρω εγώ, είναι κατάφορτα από υπέροχα μοσαϊκά, φυσικά ανεικονικά, γιατί το Ισλάμ δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι όλα διακοσμήσεις, φυτικές κτλ. Που όταν μπαίνεις μέσα, λέω, πας στην Αγία Σοφιά, μπαίνω. Ενώ είναι ένα τζαμί των Ουμεϊάδων, δηλαδή, γιατί βλέπεις, αισθάνεσαι τη βυζαντινή γεύση στα πράγματα. Οι Ουμεϊάδες είναι οι πρώτοι σημαντικοί. Στη συνέχεια, αυτοί οι Ουμεϊάδες είναι που θα παίξουν κεντρικό ρόλο στις κατακτήσεις, γιατί είναι εκείνης της φάσης. Και γι' αυτό και όταν οι Άραβες έρχονται στην Ισπανία και στείλουν τα καταπληκτικά τους κέντρα, στην ουσία ήταν ομεϊάδικα κέντρα. Το λέω αυτό διότι στην Συρία, διάβαζα, μέχρι πρόσφατα που τώρα συντρίφθηκε αυτή η χώρα, στην τελευταία τάξη του Λυκείου που πηγαίναν τα παιδιά μία πενθήμερη, όπως πάνε τα δικά μας, που πάνε στη Ρόδο, εκπαιδευτική εκδρομή, και γυρνάνε μετά από 5 μέρες αθλιότητας, στην οποία το μόνο που έχουν κάνει είναι να έχουν πιει και να ξερνούν 5 μέρες, και ρωτάς το παιδί σου, παιδί μου, είδες τα κάστρα? Ποια κάστρα? Πήγαν στη Ρόδο, ούτε τα κάστρα δεν έχουν δει. Κατά τα άλλα είναι εκπαιδευτική εκδρομή. Πάρα πολύ και εμείς. Δηλαδή να αρχίσουμε ξανά να λέμε ότι κάποιος άλλος. Ο εκπαιδευτικός στη σχολείο του είναι βασιλιάς. Αν ήμασταν σοβαροί θα είχαμε αποτρέψει πολλά από αυτά. Το λέω σαν εκπαιδευτικός που ζω την άλλη διάλυση 40 χρόνια. Έχουμε κλείνει την πόρτα σου και είσαι βασιλιάς. Έχεις την ευθύνη απέναντι στα παιδιά. Βολευτήκαμε στη διάλυση. Η άποψή μου. Γυρνούμε όμως στο θέμα. Γιατί σας το λέω αυτά? Το τελευταίο έτος των Λυκείων παίρνανε τους μαθητές και τους πηγαίνανε εκδρομή που στην Ισπανία. Για να δούνε τον πολιτισμό τους. Καταλάβατε. Βέβαια δεν είναι αλήθεια ότι ήταν μόνο Ουμεϊάδικα αυτά που βλέπανε, διότι οι Ουμεϊάδες είχαν μια δύναμη το 700, το 800, το Ισλάμ μετά είχε και άλλα κέντρα δύναμης και διασπάστηκε και πολιτικά το Ισλάμ, όχι μόνο Σιήτες, Σουνίτες, αλλά τελικά ήταν τόσο μακρύ και μεγάλο που εκ των πραγμάτων δημιουργήθηκαν πολιτικές διαιρέσεις, και θα έχετε ακούσει για τους Φατιμίδες της Αιγύπτου, οι Αμπασίδες του Ιράκ, δηλαδή κατά καιρούς υπήρχαν άλλες ομάδες οι οποίες υπερίσχυαν και ήταν και από άλλους τόπους και πολιτικά ισχυροί. Τώρα, η κορύφωση, δηλαδή ο αραβικός πολιτισμός κατά καιρούς έχει τα εξής κέντρα. Δαμασκός, to begin with, Δαμασκός. Βαγδάτη, εδώ. Η Βαγδάτη δημιουργήθηκε από το Ισλάμ. Ήταν στα ερείπια της περιοχής της Μεσοποταμίας δηλαδή. Αλλά δεν υπήρχε τίποτα. Κτίστηκε μία πόλη από την αρχή, στον 8ο αιώνα. Και από ένα καταπληκτικό σχέδιο, το Ιράκ, η Βαγδάτη όταν δημιουργήθηκε, ήταν από τις καταπληκτικότερες πόλεις στη γη. Διότι επελέγει ένα σχέδιο το οποίο ήταν κυκλικό. Όλα είναι κυκλικά, με ένα κέντρο. Γύρω από τον Τίγρη, ο Τίγρης νομίζω είναι, όχι ο Εφράτης, ο Τίγρης είναι αυτός,
Ήταν εξαιρετικά πράσινη η πόλη, το όχι η Βαγδάτη, γιατί αντλούν νερό από το ποτάμι και πράσινη με κέντρα και με κάθε τόσο τζαμιά, μια αριστουργηματική πόλη. Η Βαγδάτη, το Κάιρο. Το Κάιρο, μεγάλο κέντρο του αραβικού πολιτισμού. Αν έχετε επισκεφτεί το Κάιρο, που είναι μια πόλη θεριό, έχει κυλάει ο Νείλος και υπάρχει ένα υπέροχο λόφος, τον οποίο στέφεται από ένα κάστρο των Μαμελούκων, αν έχετε πάει ή αν έχετε δει. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο σημείο του Καΐρου που κατά τη γνώμη μου δεν είναι κατά τα άλλα καμιά σπουδαία πόλη. Τέλος πάντων, η δικιά μου εντύπωση. Η Βηρητός όχι. Δεν είναι οι μεγάλες πόλεις αυτές, όλες, αλλά όχι το μεγάλο κέντρο. Τα μεγάλα κέντρα είναι Δαμασκός, Βαγδάτη, Κάιρο, Κόρντομπα, Γρανάδα και σταδιακά μετά η Κωνσταντινούπολη. Λέω. Εντάξει, είναι πόλεις και αυτές σημαντικές στον Νότο, αλλά κυρίως είναι η Κόρντομπα, η μεγάλη πόλη. Μάλιστα. Τι συνέβη σε αυτές τις περιοχές? Αναπτύχθηκε ο αραβικός πολιτισμός, ο οποίος, σας έλεγα για το Κάιρο, όταν δεις το λόφο, ας πούμε, που στέφεται από αυτό το θαυμάσιο φρούριο των Μαμελούκων, οι Μαμελούκοι ήταν Τούρκοι, δεν ξέρω αν ξέρετε. Οι Μαμελούκοι της Αιγύπτου ήταν τουρκικές φυλές των στεπών που είχαν πάρει την διοίκηση της Αιγύπτου στα χέρια τους. Είναι αυτά που σας έλεγα όταν μιλάγαμε για τις στέπες. Αλλά είχαν γίνει μουσουλμάνοι. Σε όλο τον υπόλοιπο λόφο κατρακυλάει το Κάιρο, το αραβικό Κάιρο, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή ένα φρικτό πράγμα, δηλαδή η πλήρης καταστροφή, και μέσα στα ρυπωμένα τζαμιά με μπρεσέδες και τα λοιπά κατοικούν χιλιάδες άνθρωποι, βρώμα, πέσιο πράγμα. Αλλά αν μπορέσεις να απομακρύνεις αυτές τις εικόνες και το αναπλάσεις, αυτό είναι το θρυλικό Κάιρο του 900, του 1000 μετά Χριστόν, στο οποίο συνέβησαν και πολλά από αυτά που προσέφερε ο αραβικός πολιτισμός. Ο αραβικός πολιτισμός είχε μερικά σημεία στα οποία υπερήχε και διακρίθηκε, αυτό θέλω να πω, διακρίθηκε στα μαθηματικά. Οι Άραβες ήταν εξαιρετικοί μαθηματικοί και χημικοί, αυτό που είπε ο φίλος μας, στην περίοδο εκείνη ήταν ξεχωριστοί. Στα μαθηματικά στους Άραβες, και το συνεχίζουν μέχρι τώρα, αλλά πια αποστεωμένα, θεωρούν ότι ο αραβικός πολιτισμός θεωρούσε ότι ο Θεός εκφράζεται με μαθηματικά. Άρα, υπηρετώντας τα μαθηματικά, υπηρετείς το Θεό στην πραγματικότητα, γιατί όλα είχαν κάποια αναγωγή στο Θείο, έτσι. Και οι Άραβες, επειδή κατέκτησαν και την Ινδία, τμήματα της Ινδίας, οι Ινδοί, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, κάτι συμβαίνει με αυτό το λαό. Παράγει κάθε τόσο κάποια απίστευτα μαθηματικά μυαλά, δηλαδή κάτι συμβαίνει στην Ινδία. Θεωρείται παγκοσμίως μια χώρα βόμβα, ας πούμε, στα μαθηματικά. Αυτή η αραβική αριθμή που λέμε, αυτό ήθελα να σας πω που το λέει και ο φίλος μας, οι αραβικοί αριθμοί, δεν λέμε τους αριθμούς που μετράμε αραβικούς. Έτσι δεν είναι, 1, 2, 3, το λέμε αραβικούς αριθμούς. Αλλιώς οι αρχαίοι Έλληνες μετράγανε με αλφαβητικά, δεν είχαν το 1, 2, 3, το πήραμε από τους Άραβες, εμείς αυτούς τους αριθμούς. Οι Άραβες το πήραν από τους Ινδούς. Δηλαδή, πολλές από τις μεγάλες τους κατακτήσεις των μαθηματικών είναι Ινδικές κατακτήσεις που τις πήραν εκείνοι και φυσικά τις εξέλιξαν. Όπως και η άλγευρα είναι αραβική, όλη η άλγευρα είναι αραβική σύλληψη και το όνομα είναι algebra. Το όνομα της άλγευρας είναι αραβική κατασκευή, για να με ταλαιπωρεί εμένα όταν ήμουν μαθήτρια, διότι δεν καταλάβαινα την άλγευρα καθόλου. Ναι, δηλαδή, τι θέλει να πει αυτό το κομμάτι, δεν το κατάλαβα ποτέ. Έγραφα καλά στις εξετάσεις γιατί ήξερα να δουλεύω. Αλλά να καταλάβω τι λέει, αυτό είναι οι Άραβες αυτοί, οι σατανικοί φταίνε για όλα. Τέλος πάντων, ήταν καταπληκτικοί οι γιατροί. Οι καλύτεροι στον κόσμο μαζί με τους Κινέζους της εποχής τους.
Αυτό συνδυαζόταν με τη χημεία με την οποία είχαν εμπλακεί, στην οποία την έφτασαν σε τέτοια σημεία, τη χημεία, ώστε να γίνουν οι καλύτεροι επεξεργαστές μετάλλων στην ανθρώπινη ιστορία. Αν δει κανείς τα μεταλλουργήματα των Αράβων εκείνης της εποχής, που μπορούμε εδώ στην Ελλάδα να τα δούμε, είμαστε προνομιούχοι, γιατί το Μουσείο Μπενάκη έχει δημιουργήσει Ισλαμικό Μουσείο στην Αθήνα. Ο Μπενάκης ήταν πάμπλουτος Έλληνας της Αλεξάνδρειας και της Αιγύπτου γενικά, του 19ου αιώνα, και ήταν συλλέκτης σπουδαίος, και ανάμεσα στα άλλα είχε ειδική ευαισθησία στα Ισλαμικά αντικείμενα. Και η συλλογή του Μπενάκη και του Μουσείου Μπενάκη είναι η τρίτη μεγαλύτερη συλλογή Ισλαμικών αντικειμένων στη γη. Από αυτή λοιπόν τη συλλογή, το Μουσείο Μπενάκη εκθέτει 1000 αντικείμενα, έχει 10.000 νομίζω αντικείμενα, και στο Ισλαμικό Μουσείο, το οποίο είναι στο Ψηρή, εκεί πέρα στους Αγίους Ασωμάτους, στο Θησίο, αν πάτε, ή ίσως έχετε πάει, αλλά αν πάτε, βάλτε το στο πρόγραμμά σας. Θα κάνετε δώρο στον εαυτό σας. Θα δείτε τι θα πει αραβική μεταλλοτεχνία. Δηλαδή, οι άνθρωποι αυτοί, χρησιμοποιώντας τα αποτελέσματα που έχουν πετύχει πάνω σε αντικείμενα μετάλλου, μέχρι σήμερα κάποιες τους πλευρές μας είναι άγνωστες. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε πώς έγινε. Διότι κάνουν με κράματα διαφορετικών μετάλλων διακοσμήσεις. Δηλαδή, είναι ο κορμός, ξέρω εγώ, ρίχαλκος, χαλκός, ασήμι, χρυσό, και όλα μαζί τα πλέκουν, όχι επίθετα, σαν συνέχεια το ένα στο άλλο. Κάποια από αυτά δεν ξέρουμε μέχρι σήμερα πώς έχει γίνει χημικά να το καταφέρουμε αυτό το πράγμα. Ήταν εποχές πολύ μεγάλων επιτυχιών σε αυτά τα επίπεδα. Η χημεία τους οδήγησε και στην ιατρική. Οι Άραβες έχουν γράψει με εποχή της ακμής τους σπουδαιότατα κείμενα ιατρικής, τα οποία ξεκινούν όλα, ίσως υπερβάλλω, αλλά στην πλειοψηφία τους, με το εξής. Εγώ, ο ταπεινός δούλος του Θεού Αχμέτ, διαβάζοντας τον Γαληνό, παρατήρησα ότι ο Γαληνός θεωρεί πως, λέω τώρα ό,τι βλακεία μου κατεβαίνει, οι φλέβες επικοινωνούν με το ύπαρ, κάτι το οποίο πιστεύει και ο Ιπποκράτης, ο οποίος όμως λέει ότι επικοινωνούν και με το δεν ξέρω εγώ τι. Εγώ, ταπεινός δούλος του Θεού Αχμέτ, πιστεύω ότι δεν συμβαίνει ακριβώς αυτό, διότι παρατήρησα ότι η κυκλοφορία του αίματος, δηλαδή έχουν διαβάσει τους αρχαίους, τους έχουν κατανοήσει και πάνε παραπέρα, τους αρχαίους Έλληνες και των ελληνιστικών χρόνων, τους οποίους και οι Άραβες θαύμαζαν και διάβαζαν συστηματικότατα και προχωρούσαν και πέραν αυτών, και φυσικά διέσωσαν και πολλά χειρόγραφα, τα οποία και πολλαπλασίασαν, διότι χρειαζόταν στις μελέτες τους. Οι Άραβες προχώρησαν τη χειρουργική, δηλαδή τολμούσαν να κάνουν επεμβάσεις σε όργανα στα οποία δεν έφανε το νηστέρι, έκαναν και επεμβάσεις στο μάτι και επεμβάσεις σε εσωτερικά όργανα, τολμούσαν τουλάχιστον. Και υπάρχουν και καταγραφές, δηλαδή ο καθένας που έκανε αυτά τα τολμήματα περιγράφει πώς το έκανε, τι αποτελέσματα είχε κτλ. Αυτοί στην ουσία έθεσαν τις βάσεις του σύγχρονου νοσοκομείων. Πάντα υπήρχαν χώροι που πήγαινε στους τους αρρώστους κτλ. Αλλά οι Άραβες δημιούργησαν τα σύγχρονα νοσοκομεία, δηλαδή με χώρους ξεχωριστούς για ανασθένεια, χώρους τελείως αποκεκομένους για ασθένειες οι οποίες είναι μεταδοτικές, τελείως αποκεκομένους, και έβαλαν και τους κανόνες για αυτό το πράγμα. Χώρους αναμονής, χώρους αναψυχής των ασθενών. Κάθε νοσοκομείο είχε στο κέντρο ένα έθριο με πίδακες νερού και σημείο στο οποίο έρχονταν ερχίστρες και έπαιζαν μουσική, γιατί πίστευαν ότι είναι ψυχοσωματικά τα φαινόμενα
και αν βοηθήσει τον άρρωστο να αισθάνεται γλυκύτερα, βοηθιέται και η αντιμετώπιση της ασθένειας. Επίσης, η μεγάλη τους επίδοση ήταν στην ποίηση. Οι Άραβες έχουν πολύ ποιητική γλώσσα, ως φαίνεται. Δεν γνωρίζω, αλλά όλοι λένε ότι η γλώσσα τους ως σύλληψη είναι ποιητική. Και βέβαια και το Κοράνι είναι πολύ ποιητικό κείμενο και γράφουν γενικά ποίηση, φιλοσοφία. Την εποχή αυτή οι Άραβες τολμούν να φιλοσοφούν και πέραν του Κορανίου με μια έννοια ευρύτητας. Αργότερα όλα αυτά απονεκρώθηκαν και αποστεγνώθηκαν. Και βέβαια η μεγαλύτερη τους, εκεί που θεωρείται ότι έφτασαν σε ανώτατα σημεία, είναι η αρχιτεκτονική. Οι Άραβες για την αρχιτεκτονική τους φυσικά τρίγησαν στοιχεία από το Βυζάντιο, από την Περσία, από γειτονικούς και από τις δικές τους παραδόσεις και τελικά κατέληξαν να δημιουργήσουν τα ωραιότερα κτίσματα στον κόσμο. Το λέω αυτό διότι υπάρχει κάθε χρόνο ή κάθε τόσα χρόνια, κάθε 10 χρόνια, στην παγκόσμια ψηφοφορία ποιο είναι το ωραιότερο κτίσμα στη γη. Λειτουργούν κτίσμα, όχι ερείπια, έτσι λειτουργούν κτίσμα. Και μονίμως, σταθερά, ψηφίζεται το Τάτζ Μαχάλ της Ινδίας. Δηλαδή, ουδής έχει αμφισβητήσει την πρωτιά του Τάτζ Μαχάλ. Μέχρι στιγμή το Τάτζ Μαχάλ είναι μουσουλμανικό κτίσμα, κτισμένο από μουσουλμάνους ηγεμόνες της Ινδίας. Τώρα θα μπούμε στην Ινδία. Και δεν είναι απλώς μουσουλμανικό, το Κοράνι ολόκληρο είναι χτυπημένο στους τοίχους του. Άρα είναι το μουσουλμανικό κτίσμα, το οποίο ψηφίζεται μονίμως το ωραιότερο στον κόσμο. Και όταν ψηφίζεται, κάθε φορά που ψηφίζεται το Τάτζ Μαχάλ, οι Ινδοί χαίρονται, αλλά όχι τόσο πολύ, διότι είναι μουσουλμανικό. Και αντιθέτως τρομάζουν οι Ινδοί εν μέρη, επειδή είναι μουσουλμανικό, χαίρονται, αλλά όχι πολύ. Εκείνοι που χαίρονται απολύτως είναι οι Τούρκοι, διότι θεωρούν το Τάτζ Μαχάλ δικό τους έργο. Για λόγους που θα σας εξηγήσω, διότι εκείνη την εποχή η Ινδία, δηλαδή στο 17ο αιώνα, διοικούνταν από μια τουρκική δυναστεία, μουσουλμανική, τουρκοπερσική. Η γλώσσα της αυλής ήταν τα τουρκικά δηλαδή. Και το Τάτζ Μαχάλ κτίστηκε από αυτούς τους ηγεμόνες. Ήταν ένας ερωτευμένος με τη σύζυγό του, όπως ξέρετε, η οποία πέθανε στη γέννα του 14ου παιδιού τους και αυτός σταματημό δεν είχε. Πάει η γυναίκα και μετά της χάρισε αυτό το υπέροχο κτίσμα, είναι προς τιμή της γυναίκας του. Τουλάχιστον που πήγα να πει άντρας, ρε παιδί. Πάτε να τον υπερασπίσετε. Πάντως, όχι. Καλά έκαμε, μπράβο, του κυμπάρης άντρας. Και επίσης έκαμε αυτό το... Προσέξτε να δείτε τώρα γιατί χαίρονται οι Τούρκοι για δύο λόγους. Το ένα είναι διότι η δυναστεία αυτή ήταν, όπως σας είπα, τουρκομανική, περσοτουρκομανική. Και δεύτερον, διότι ο αρχιτέκτονας του Τάτζ Μαχάλ ήταν μαθητής του Σινάν Πασά, που ο Σινάν Πασά είναι ο πιο θρυλικός αρχιτέκτονας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, της εποχής του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπούς, και οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί τον είχαν σε πολύ μεγάλη, σχεδόν θεοποιήσει δηλαδή, και οι Τούρκοι τον λατρεύουν σήμερα. Να σκεφτείτε το Πολυτεχνείο της Άγκυρας λέγεται Σινάν Πασά Πολυτεχνιζή και γενικά η Μαρσινάν. Η Μαρσινάν γιατί έτσι λέγεται, ο τεχνίτης Σινάν. Ναι, ο τεχνίτης, ο αρχιτέκτονας. Ο φίλος μας μου έχει εξηγήσει ότι είναι από την Κωνσταντινούπολη, γι' αυτό ζητώ βοήθεια σε αυτά. Είναι προς τιμήν του Σινάν Πασά στο όνομα. Δηλαδή και πολλές τεχνικές σχολές, εδώ, εκεί, στην Τουρκία, έχουν το όνομα του Σινάν Πασά. Προσέξτε να δείτε τώρα, πράγματι ήταν μαθητής του Σινάν Πασά. Αλλά ο Σινάν Πασά, τώρα μην το πείτε αυτό στον Τούρκο, δεν ήταν τουρκικής καταγωγής, ήταν γεννήτερος, ο οποίος εξελίχθηκε στον καταπληκτικό αρχιτέκτονα. Οπότε, κατά πάσα πιθανότητα ήταν, δηλαδή υπάρχουν δύο απόψεις, ότι ήταν
ελληνόφωνος χριστιανός, της Μικράς Ασίας ήταν αυτός, εκεί είχε γη, τον είχαν πάρει στο σώμα των γενιτσάρων, ή αρμενικής καταγωγής. Πάντως Τούρκος δεν ήταν. Ήταν χριστιανός, ο οποίος έγινε υποχρεωτικά μουσουλμάνος και φυσικά μετά έγινε μουσουλμάνος και έγινε ο περίφημος Σινάι. Μάλιστα. Η αρχιτεκτονική. Δεύτερο στον κόσμο συνήθως έρχεται το ανάκτορο της Γρανάδας. Πάλι μουσουλμανικό. Δηλαδή οι μουσουλμάνοι πήραν στοιχεία και τα μετέτρεψαν σε αριστουργήματα. Ο Λόρκα είχε πει λυπάμαι τους τυφλούς ανθρώπους, αλλά πιο πολύ λυπάμαι κάθε τυφλό όταν βλέπω από τους λόφους τη Γρανάδα. Έτσι, γιατί δεν μπορεί να δει τη Γρανάδα. Πραγματικά δεν ξέρω αν έχετε πάει. Είναι κάτι το ειδικό αυτό το πράγμα. Είναι κάτι το πανέμορφο το που κτίσανε οι Άραβες στην Ισπανία. Και έχουν αφήσει στην Ισπανία πάρα πολύ σπουδαία κτίσματα, όπως ξέρετε, που σήμερα η Ισπανία τα πουλάει. Visit Spain και από κάτω έχει ένα αραβικό κτίσμα, γιατί οι Άραβες έκαναν αριστουργήματα. Δηλαδή δεν υπάρχει περιγραφή για αυτό το οποίο έχουν πετύχει. Άρα ο αραβικός πολιτισμός είχε τη δύναμή του σε αυτές τις περιόδους, μετά όμως εξέπεσε. Αποστεγνώθηκε, έπαψε να είναι πρωτοπορία. Έτσι συμβαίνει πάντα. Και έτσι θα συμβαίνει. Όλα, σας λέω το εξής. Σας μιλούσα για τον Ινδουισμό, τώρα μπαίνουμε στην Ινδία. Θυμάστε όταν μιλάγαμε για τον Ινδουισμό, στην Ινδική σύλληψη τίποτα δεν είναι ευθύγραμμο. Στη Δυτική σύλληψη όλα είναι ευθύγραμμα. Και ξεκινούν και θρησκευτικά. Ο Θεός έπλασε τον κόσμο και κάποια στιγμή θα τελειώσει αυτός ο κόσμος. Δηλαδή, στην Ινδική σύλληψη όλα έρχονται και παρέρχονται. Όλα είναι κυκλικά. Τίποτα δεν έχει αρχή ακριβώς και τίποτα δεν έχει τέλος. Διάβαζε θυμάστε, πρόσφατα βρέθηκε ένα σωματίδιο του Θεού, Higgins, ξέρω εγώ, στο ΣΕΡΝ της Ελβετίας και κάτι διάβαζα σε εφημερίδες, διότι εγώ είμαι άσχετη και 100 διαβάζω και 5 καταλαβαίνω από δάφτα, αλλά τέλος πάντων με εντυπωσιάζουν πολύ και τα διαβάζω. Και τότε που ανακαλύφθηκε αυτό, ένας από τα στελέχη του ΣΕΡΝ, δηλαδή φυσικός επιστήμονας, φαντάζομαι πρώτης γραμμής ας πούμε, έλεγε σε μία συνέντευξή του, εξηγούσε πράγματα και κατέληξε ότι όσο προχωρούμε στην σύλληψή μας, τόσο βλέπουμε ότι ο Ινδουισμός τα είπε όλα 3.000 χρόνια πριν. Η σύγχρονη φυσική δεν είναι τίποτα άλλο παρά να επιβεβαίωση της σύλληψης των συλλήψεων του Ινδουισμού 3.000 χρόνια πριν. Μάλιστα, εντυπωσιακό πράγμα. Το λέω αυτό γιατί μπαίνουμε στην Ινδία. Αφήνουμε τους Άραβες και τους Μουσουλμάνους, μπαίνουμε στην Ινδία, αλλά δεν θα μας αφήσουν οι Μουσουλμάνοι. Διότι ενώ η Ινδία χαρακτηρίζεται από τον Ινδουισμό, είναι στην Ινδία κατοικεί το 1 τρίτο των Μουσουλμάνων της γης. Εδώ έχουμε θέμα. Και αν ρωτήσεις το μέσο Ινδό σήμερα ποιο είναι το πρόβλημα νούμερο 1 στο μυαλό του για τη χώρα του, θα σου πει η διάδοση του Ισλάμ. Άρα, θα δούμε τώρα τι έγινε στην Ινδία και έχουμε ήδη πει πολλά για την Ινδία, μιλώντας για τον Ινδουισμό. Όταν μιλήσαμε για τον Ινδουισμό, εντάξει, το σύλληψη αυτή, το κυκλικό, το βράχμα, η μεγάλη ενέργεια που βρίσκεται παντού σε όλα, έρχεται, επανέρχεται, όλα είναι και δεν είναι. Οι κάστες που πήγανε μαζί. Και τώρα να πούμε λίγα πράγματα για την ίδια την Ινδία. Η Ινδία είναι αυτή εδώ η χώρα. Σας δείχνω και το Πακιστάν, επαναλαμβάνω, διότι το Πακιστάν είναι τελείως καινούργια χώρα αποκομμένη από την Ινδία, και το Μπαγκλαντές που είναι εδώ πέρα, που ήταν και αυτά Ινδία, και γενικά η Ινδία ήταν ένας ευρύτερος πολιτισμός από το σημερινό. Περιλάμβανε και βάσεις στην Ινδοκίνα και σε περιοχές της Ινδονησίας, γι' αυτό και το νησί Μπαλί στην Ινδονησία είναι Ινδουιστικό μέχρι σήμερα και είχε σπουδαίες θέσεις στην Ινδοκίνα. Η Ινδοκίνα όμως σήμερα είναι βουδιστική. Θυμάστε όταν μιλάγαμε για τις θρησκείες που σας είπα, μόνο αυτός ο βουδισμός μετριέται της Ινδοκίνας, γιατί εκεί ο κάθε ένας είναι και μόνο βουδιστής.
Αλλιώς ο βουδισμός των άλλων δεν μετριέται. Μάλιστα. Η Ινδία έχει το χαρακτηριστικό ότι κρέμεται σαν τσαμπί κάτω από την Ασία, διότι στην ουσία είναι σαν να πηγάζει από τα Ιμαλάια. Στέφεται από τα Ιμαλάια, την πιο υψηλή οροσειρά του κόσμου, που ορίζει την Ινδική Χερσόνησο στα βόρειά της. Η Ινδία χαρακτηρίζεται από την πολυπλοκότητά της, γι' αυτό και ονομάζεται υποήπειρος, είναι η πιο περίπλοκη χώρα στον κόσμο, κοινωνικά και από την πλευρά της σύνθεσής της. Είναι τεράστια χώρα, είναι μεγάλη σε έκταση και πάρα πολύ μεγάλη σε πληθυσμό. Μονίμως, όχι μόνο σήμερα, πάντα η Ινδία το έχει και η Κίνα το έχουν, να είναι πάρα πολλοί άνθρωπες. Η Ινδία σε σχέση με την Κίνα είναι πολύ πιο πυκνοκατοικημένη, γιατί η Κίνα είναι 2 φορές μεγαλύτερη από την Ινδία, ενώ η Ινδία, παρότι είναι μεγάλη χώρα, με πληθυσμό παρόμοιο με την Κίνα, στριμώχνεται αναλογικά πολύ περισσότερο. Είναι χώρα περίπλοκη. Στην Ινδία ομιλούνται περί τις 400 διάλεκτοι και γλώσσες, αλλά η κεντρική γλώσσα των Ινδών είναι η Χίντι, που είχαμε πει όταν μιλούσαμε για τις γλώσσες, η οποία Χίντι είναι η εξέλιξη της Σανσκριτικής. Ακριβώς όπως τα σύγχρονα ελληνικά είναι εξέλιξη των αρχαίων ελληνικών και τα Χίντι είναι εξέλιξη της Σανσκριτικής, γιατί η Ινδία, όπως σας είπα, δέχτηκε την εισρωή Ινδοευρωπαίων γύρω στο 1500-1600 π.Χ. που ονόμαζαν τον εαυτό τους Άριανς. Είναι οι Άριοι που λέμε. Το όνομα Ιράν είναι Άριοι. Ναι. Διότι αυτοί οι Ινδοευρωπαίοι, συγγνώμη σας πάτησα, όχι, κάτι άλλο ήταν σκληρό κάτω. Αυτοί οι Ινδοευρωπαίοι που μετακινήθηκαν ως φαίνεται από κάποιο φύλακα προς τον νότο, κατέκλυσαν την περιοχή του Ιράν και της Ινδίας, γι' αυτό και αυτές οι περιοχές ομιλούν Ινδοευρωπαϊκές γλώσσες. Η χώρα των Ινδών, η Χίντι τουλάχιστον, είναι συγγενής με την ελληνική, με την περσική, με τις σλαβικές, με τις γερμανικές, με τις γλώσσες που είναι Ινδοευρωπαϊκές. Αλλά βέβαια τα ακούς και το αυτί σου δεν σου λαμβάνει τίποτα. Νομίζω ότι είναι από άλλο πλανήτη. Όμως οι ειδικοί σου λένε είναι η ίδια γλώσσα στη βάση της. Μάλιστα. Τώρα, αυτή η Ήπειρος, υποήπειρος, ονομάζεται υποήπειρος, διότι είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι της Ασίας, πολύ ειδικό. Χωρίζεται σε βόρεια και σε νότια Ινδία, λογικό είναι, με τη βόρεια Ινδία να είναι πολύ πιο πράσινη από την νότια. Στην Ινδία υπάρχουν και αέρινοι, δηλαδή όλα τα έχει ο Μπαχτσές. Αλλά κατά κανόνα είναι μια χώρα πολύ έφορη. Στα εδάφη της Ινδίας βρίσκεται η πιο έφορη ζώνη της γης, που είναι η ζώνη του Γάνγκη. Το πιο έφορο χώμα στη γη. Και κατά μήκος του Γάνγκη, που είναι ιερός ποταμός φυσικά για τους Ινδούς, όπως είναι ο Νείλος για τους Αιγυπτίους, ο Γάνγκης, ο Ινδός, ο Βραχμαπούτρα, αυτοί οι 3 ποταμοί είναι κορυφαία σημασίας για τους Ινδούς. Στην κοιλάδα του Γάνγκη, που ξεκινάει, ο Γάνγκης, όλα αυτά είναι ποτάμια των Ιμαλαίων. Νερά των Ιμαλαίων είναι, δεν είναι κάτι άλλο. Τα Ιμαλάια παράγουν ποσότητες νερού και ο Γάνγκης κυλά από εδώ περίπου, διασχίζει τη Βόρεια Ινδία και χύνεται εδώ σε αυτό τον κόρφο της Μπεγκάλης, και αυτό είναι το μεγαλύτερο δέλτα ποταμού στη γη, το δέλτα του Γάνγκη, και στις όχθες του Γάνγκη κατοικεί 500 δισεκατομμύρια άνθρωποι. Δηλαδή το 1/14 της ανθρωπότητας κατοικεί κατά μήκος αυτού του ποταμού, ο οποίος σε διάφορα πολύ έφορα σημεία του αποδίδει καρπούς, αποδίδει σοδιές 4 φορές το χρόνο. Δηλαδή γίνονται θερισμοί 4 φορές το χρόνο. Είναι ο ιερός ποταμός από όλες τις πλευρές. Θυμάστε ότι μέχρι σήμερα στις όχθες του Γάνγκη εκατομμύρια μοναχοί ζουν σε διαλογισμό,
αυτή η απόλυτος ασκητισμός που έχει ο Ινδουισμός. Τώρα, η Νότια Ινδία, εδώ στη Βόρεια λοιπόν Ινδία υπάρχουν και τα περίφημα δάση της Ινδίας, βαθύτατα δάση, στα οποία ζει ο τίγρης της Βεγγάλης, ειδικές ζώα που είναι μόνο ινδικά, κάποιες λεοπαρδάλεις είναι μόνο ινδικές, κάποια είδη ελεφάντων ζουν εκεί. Τώρα, η Νότια Ινδία έχει η πράσινη είναι και αυτή, αλλά λιγότερο οργιώδης στην ανάπτυξή της από η Βόρεια Ινδία και θεωρείται ότι διαφέρει και πολιτισμικά κατά κάποιο τρόπο, διότι θα δούμε τώρα στην ιστορία της Ινδίας, η Ινδία είναι μια χώρα η οποία δέχτηκε πολλά, μια τόσο αρχαία χώρα, έχει μια μακρά ιστορία και κατακτήθηκε κατά καιρούς από πολλούς ή και μπήκανε μέσα στην Ινδία έτσι ειρηνικά. Όλοι αυτοί έμπαιναν κατά κανόνα από το βορρά, διότι η Ινδία έχει ένα τρομερό εμπόδιο για να μπεις και την σώζει, γιατί τα Ιμαλάια κόβουν τον δρόμο των φοβερών ανθρώπων των στεπών, αλλά είναι ανοιχτή δυτικά και ανατολικά. Και τα Ιμαλάια, ο καλός Θεός, παιδί μου, αν τα είχε φέρει μέχρι τη θάλασσα, δεξιά και αριστερά, θα είχε περικυκλώσει την Ινδία. Αλλά σταδιακά τα Ιμαλάια αρχίζουν και μειώνουν το ύψος τους, καθώς κινούνται προς τη θάλασσα, και εκεί είναι η δίωδος από την οποία μπήκαν όλοι στην Ινδία. Και ο Μέγας Αλέξανδρος από εκεί μπήκε, δηλαδή από αυτές εδώ τις διόδους, που είναι πια πολύ πιο χαμηλά τα βουνά και μπορείς να ορεινές διαδρομές, αλλά φιλικές, δεν είναι του βορρά τα μεγέθη. Ο βορράς της Ινδίας έχει αναμειχθεί με πολιτισμούς πολλούς μέσα στον χρόνο και γι' αυτό και είναι η πιο συναρπαστική Ινδία κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή εκεί είναι και τα περίφημα μνημεία που επισκέπτεται ο μέσος τουρίστας, δηλαδή επισκέπτεται τη Βόρεια Ινδία, διότι εκεί έχει πολλά να δει. Προσέξτε να δείτε, αυτοί που αγαπούν όμως τον Ινδουιστικό και Ινδικό πολιτισμό σου λένε Νότια Ινδία θα πας. Γιατί στο κέντρο και νότο η Ινδία αναμίχθηκε πολύ λιγότερο με άλλους πολιτισμούς, όχι ότι δεν αναμίχθηκε, και οι Άριοι δεν κινήθηκαν τόσο νότια, τόσο μαζικά και είναι κάπως σαν μια άλλη Ινδία και εκεί βλέπεις την αυθεντική Ινδία, σου λένε όσοι. Γενικά όσοι δυτικοί επισκέπτονται την Ινδία ή θα τη λατρέψεις ή θα φύγεις τρέχοντας. Δηλαδή η Ινδία είναι από αυτά που λένε στα αγγλικά love or hate. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν πια να μην πηγαίνουν στην Ινδία, λένε ότι βρήκανε τον κόσμο τους, βρήκανε την γαλήνη τους και άλλοι που λένε δεν θέλω να την ξαναδώ ούτε σε φωτογραφία. Αυτή, this is India. Είναι η μεγαλύτερη σε πληθυσμό χώρα στη γη, διότι ξεπέρασε και την Κίνα και φυσικά όπως γνωρίζετε είναι επίσης τώρα σε μεγάλη οικονομική ανάπτυξη, για το διαδόχους των Ηνωμένων Πολιτειών φαντάζονται οι μελετητές τους εξής 102, την Κίνα πρώτα και δεύτερα την Ινδία, διότι έχει πολύ μεγάλους δείκτες ανάπτυξης. Αλλά η Ινδία είναι πιο περίπλοκη χώρα από την Κίνα, πολύ πιο περίπλοκη χώρα, οπότε δεν ξέρεις που θα πάει το καράβι. Τώρα, κατακτήθηκε η Ινδία κατά καιρούς από άλλους κατακτητές, από πολιτισμούς άλλους. Όμως αυτοί κατά κανόνα κατελάμβαναν τμήματα του σημερινού Πακιστάν, διότι ήταν Ινδία, έτσι, που είναι το δυτικό κομμάτι. Σας λέω χαρακτηριστικά ότι ο Μέγας Αλέξανδρος, που λέμε κατέκτησε την Ινδία, δεν μπήκε ποτέ στη σημερινή Ινδία. Η εκστρατεία του σταμάτησε σε αυτό που λέμε Πακιστάν σήμερα. Γιατί αποκόπηκε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή στη Δυτική Ινδία μπήκε. Η Ινδία είναι μεγάλη, μην τη βλέπουμε στο χάρτη που είναι κάποια εκατοστά. Είναι μεγάλη χώρα. Και την κατέκτησαν, η Ινδία έχει να παρουσιάσει δικούς τους πολιτισμούς καταρχήν. Σας θυμίζω ότι η Ινδία χαρακτηρίζεται από τον Ινδουισμό. Στην Ινδία γεννήθηκε ο Βουδισμός. Είναι Ινδική θρησκεία ο Βουδισμός. Ο Βούδας ήταν Ινδό αρχοντόπουλο να πούμε. Και σταδιακά έζησε
τις διάφορες δυναστείες, το πρόβλημα και η δύναμη της Ινδίας είναι ότι μονίμως είναι κατεσπασμένη. Αυτή η χώρα δεν ήταν ενιαία ποτέ. Ακόμα και όταν την κατέκτησαν οι Άγγλοι. Δηλαδή και την περίοδο που οι Άγγλοι έλεγξαν όλη την Ινδία, υπήρχαν κάποια κρατήδια, γιατί η Ινδία είναι οργανωμένη σε κρατήδια. Από την αρχαιότητα, που το κάθε κρατήδιο είναι περί καμιά 500. Το κάθε κρατήδιο έχει το δικό του ηγεμόνα, από μια οικογένεια επώνυμη, Μαχαραγιά, τι είναι Μαχαραγιά, που μπορεί να είναι εκεί πέρα χρόνια και χρόνια. Η Ινδία. Και τώρα που έχει γίνει η δημοκρατία, η Ινδία είναι η μεγαλύτερη δημοκρατία στον κόσμο, θα γνωρίζετε. Όχι. Βλέπω τα μάτια σας. Η Ινδία έγινε ανεξάρτητη χώρα το 1947 και αμέσως υιοθέτησε το δυτικό δημοκρατικό πολίτευμα. Είναι η μεγαλύτερη χώρα με δημοκρατικό πολίτευμα στον κόσμο. Όταν γίνονται εκλογές στην Ινδία είναι η κόλαση. 1 δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια άνθρωποι να ψηφίσουν, ναι. Μπορείτε να φανταστείτε. Εδώ είναι ένα φοβερό πράγμα. Και δεν ψηφίζουν, στην Ινδία δεν ψηφίζουν όλοι μαζί. Γίνονται εκλογές σε ένα κρατήδιο, διότι είναι ομοσπονδία η Ινδία σήμερα. Είναι η μεγαλύτερη δημοκρατία στον κόσμο και η μεγαλύτερη ομοσπονδία στον κόσμο. Διότι οι Ινδοί δεν ξέρουν να λειτουργούν όλοι μαζί. Θέλει το κάθε κρατήδιο να έχει τη δικιά του βασικό δρόμο. Και το τηρούν, γιατί κάθε κρατήδιο έχει τη δικιά του κυβέρνηση, είναι ομοσπονδία. Έχει τη δικιά του κυβέρνηση, το δικό του κοινοβούλιο, εκλεβάζει δικούς του νόμους, αλλά υπάρχει και η κεντρική κυβέρνηση, την οποία στέλνεται από κάθε κράτος ένας αντιπρόσωπος και έτσι είναι κεντρικά δικούμενη η Ινδία, αλλά είναι ομοσπονδία. Η μεγαλύτερη ομοσπονδία στον κόσμο είναι η Ινδία, η δεύτερη είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, που είναι ομοσπονδία, και η τρίτη είναι η Γερμανία, που επίσης είναι ομοσπονδία. Και είναι και οι τρεις πολύ δυνατές χώρες, τυχαίο δεν νομίζω. Κλείνει η παρένθεση, γυρνάμε στους Ινδούς. Το λέω αυτό διότι η Ινδία είχε κατά καιρούς παρουσιάσει δικούς της ηγεμόνες, οι οποίοι έκαναν επέλαση σε άλλα κράτη και κρατήδια και δημιούργησαν μεγαλύτερα βασίλεια. Ποτέ κανένας Ινδός ηγεμόνας δεν κατάφερε να ελέγξει όλη την Ινδία. Δεν της έχει τύχει αυτό το πράγμα. Είναι και χάος, είναι και τεράστια και είναι και περίπλοκη. Η πιο περίπλοκη χώρα στον κόσμο. Όταν βλέπω στις ειδήσεις τον Πρωθυπουργό της Ινδίας, λέω αυτός ο άνθρωπος κοιμάται στη ζωή του, δεν ξέρω. Δηλαδή, εδώ πέρα έχει μια χώρα. Καλά, εντάξει, είναι ειδική χώρα, 10 εκατομμύρια. Αλλά και αυτός να έχει 1 δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια, πώς θα βγάζει πέρα, δηλαδή, και δεν είναι ένα θέμα αυτό. Κλείνει η παρένθεση. Μια σημαντική, θα έχετε ακούσει ίσως, ένας σημαντικός ηγεμόνας της Ινδίας ήταν ο Ασόκα, ο οποίος έτσι είναι πολύ γνωστός στην παγκόσμια ιστορία. Αυτός διοίκησε ένα μεγάλο βασίλειο αναλογικά στο βορρά της Ινδίας, με μάχες το κατέλαβε, δηλαδή πολεμικά ένωσε διάφορα κράτη και κρατήδια. Στην ώρα των επιθέσεων ήταν πολύ άγριος, αλλά μετά έγινε βουδιστής. Ο Ασόκα, αυτός έζησε περίπου την περίοδο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, λίγο μετά από την περίοδο του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Ινδία, γύρω στο 250 δηλαδή π.Χ. και έγινε βουδιστής και υιοθέτησε απόλυτες ιδέες ειρήνης, γιατί ο Ινδουισμός είναι ειρηνιστική σύλληψη. Αρνείται τη βία δηλαδή. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε, στον Ινδουισμό υπάρχει ο Ζαϊνισμός, δεν ξέρω αν τους έχετε ακούσει αυτούς. Είναι μερικά εκατομμύρια, δημιουργήθηκε από το Μαχαβίρα το 600 περίπου π.Χ. Και οι Ζαϊνιστές περπατούν με ένα δικτάκι πολύ λεπτό στο στόμα, εδώ και 2.500 χρόνια το κάνουν αυτό. Για να μην μπει καμιά μυγούλα στο στόμα τους, όχι για το στόμα τους, για τη μυγούλα. Και όταν περπατούν έχουν μία σκούπα μπροστά τους. Πρώτα σκουπίζουν και έτσι μετά περπατούν, μην πατήσουν κανένα μυρμήγκι. Δηλαδή αυτά είναι Ινδουιστικές συλλήψεις, ας πούμε, πελευρές των Ινδών. Και δεν είναι τυχαίο, ο πιο γνωστός πολιτικός της Ινδίας, ο Μαχάτμα Γκάντι δηλαδή,
Ήταν ο πολιτικός της μη βίας, θα διώξουμε τους Άγγλους χωρίς βία κτλ. Ο οποίος ήταν η ενσάρκωση του Ινδουισμού από πάνω μέχρι κάτω, ο Μαχάτμα Γκάντι. Μάλιστα. Αυτός λοιπόν ο Ασόκα, γιατί γυρνάμε σε αυτόν, συνέλαβε έτσι πολύ ιδεαλιστικά τον Βουδισμό και μετατράπηκε σε ένα θρυλικό ηγεμόνα, ο οποίος έμεινε εξακουστός για την καλή διακυβέρνηση του τμήματος της Ινδίας που είχε υπό την εξουσία του, την δικαιοσύνη, θεωρούνταν εξαιρετικά δίκαιος βασιλέας, έχει μείνει στην ιστορία και έχει μείνει στην ιστορία για διάφορες συλλήψεις του, διότι δημιούργησε αστυνομία ευγενίας που περιέρχονταν τους δρόμους και τα παζάρια και αν άκουγε κάποιον ή έβλεπε κάποιον να φέρεται αγενός σε μια ηλικιωμένη γυναίκα, ένα ηλικιωμένο άνθρωπο, ξέρω εγώ, να βρίζει, η αστυνομία της ευγενίας που επέβαινε. Επίσης ο Ασόκα συνέγραψε πρώτος αυτός στη γη τα δικαιώματα του ανθρώπου και κάθισε μόνος του στο γραφείο του και φαντάζομαι, δεν ξέρω τώρα αν και με κάποιους συμβούλους του κοντινούς του, και συνέγραψε τα δικαιώματα του ανθρώπου, γενικώς. Ότι ο άνθρωπος έχει δικαίωμα στην υγεία, στην ευτυχία, στην σωστή συμπεριφορά, το να μην το διακρίνει τον γυναίκα από τον άντρα κτλ. Και αφού έγραψε αυτά, το ενδιαφέρον είναι ότι αφού κατέληξε στα δικαιώματα του ανθρώπου, επειδή ήταν και ηγεμόνας και δυνατός ηγεμόνας, παρήγγειλε σε χιλιάδες γραφείς να τα καταγράψουν σε χιλιάδες στήλες. Είναι οι περίφημες στήλες του Ασόκα που αποτελούν τμήμα του Ινδικού τοπίου, διότι παρήγγειλε να τοποθετηθούν σε πλατείες, σε σταυροδρόμια, στους μεγάλους δρόμους, εκεί που κάνουν στάση τα καραβάνια, ας πούμε, κτλ. Για να τα διαβάζουν οι άνθρωποι και να... μάλιστα. Το ενδιαφέρον είναι ότι δεν συνέγραψε μόνο τα δικαιώματα του ανθρώπου, αλλά και των ζώων. Γιατί ο Ινδουισμός θεωρεί την φύση ενιαία, δεν ξεχωρίζει κανένα ζώο. Και τον άνθρωπο τον θεωρεί μέσα στα ζώα. Δηλαδή είναι τελείως ενιαία η σύλληψη του Ινδουισμού, οπότε κατέγραψε και τα δικαιώματα των ζώων. Να καινούργιες στήλες, ξανά γέμισε ο τόπος με τα δικαιώματα των ζώων, ο Ασόκα. Κατά καιρούς υπήρχαν λοιπόν διάφορες δυναστείες Ινδικές, οι οποίες είχαν μεγαλύτερο ή μικρότερο έλεγχο τμήματος της Ινδικής Χερσονήσου, αλλά τα μεγάλα αλλαγές θα συμβούν από εξωτερικούς παράγοντες. Ήδη η κατάληψη της Ινδίας έγινε, όπως είπαμε, από εισβολή Αρίων. Αυτοί άλλαξαν την ιστορία της Ινδίας και τη μετέτρεψαν στη σημερινή Ινδία. Μπήκαν και άλλοι στην Ινδία. Μπήκαν. Κατά καιρούς εισέβαλαν στην Ινδία άνθρωποι των στεπών. Δεν μιλάω για τον Μεγάλο Αλέξανδρο που επίσης εισέβαλε έτσι το περίπου 300 π.Χ. αλλά εισέβαλαν και ένα σωρό άλλοι άνθρωποι των στεπών. Οι άνθρωποι των στεπών στην Ινδία μπαίναν δύσκολα γιατί έπρεπε να μπει στο Αφγανιστάν και μετά να χτυπήσεις αυτό που λέμε Πακιστάν. Το Αφγανιστάν είναι πάρα πολύ σημαντική περιοχή. Συνδέει τον νότο της Ασίας με το κέντρο της Ασίας. Γι' αυτό εκεί γίνεται δεν είναι τυχαίο δηλαδή που γίνονται εδώ, δεν είναι τωρινά αυτά που γίνονται με το Αφγανιστάν, είναι εδώ και χρόνια πολλά. Είναι ιδίωτος, δηλαδή το Αφγανιστάν είναι ιδίως, από το κέντρο της Ασίας προς τον νότο, προς τον Ινδικό ωκεανό. Μάλιστα. Λοιπόν, μπήκανε Ούνοι. Αργότερα μπήκανε και από αυτούς τους ανθρώπους της Στέπας, τους οποίους σας περιέγραψα. Μπήκανε ορδές του Τζεκίς Χάν, ο Τιμούρ Λέγκ, ο Ταμερλάνος επίσης, κατέλαβε τμήματα της Ινδίας. Δηλαδή η Ινδία ήταν εκτεθειμένη σε τέτοια χτυπήματα. Αλλά οι μεγάλες αλλαγές που θα συμβούν στην Ινδία είναι από Ισλαμικές δυνάμεις. Κυρίως τουρκικές.